Εδώ, κοιτάξτε παιδιά, εδώ είναι όλο καινούργια iPhone. Να, μπορείς να κερδίσεις το link στην περιγραφή. Και εδώ λέει I love you, είναι για τη Χριστιάνα. Και... Κάτσε. Σου λείπουν μερικά πράγματα, σου λείπουνε. Ναι. Έχω μπαταρία, έχω 6 μπαταρία, πάω να φωτίσω. Πού είναι? Εδώ είναι κάτω από το... Λοιπόν, παιδιά, μαζί που Φωτίζει. Πάμε. δεν ξέρετε τι έγινε μόλις τώρα. Ναι. Το χρυσό κύπελο φαγητό που κέρδισε ο Αντρέας Γκέιμερ χάθηκε. Τι χάθηκε? Το κύπελο του αγώνα φαγητού που έχεις κερδίσει και βγήκες πρώτος. Ναι. Χάθηκε ρε, ήταν χρυσό και βγήκες πρώτος. Χάθηκε. Έλα. Μπρο. Μη το... Άμα το χαλάς και θα...